μπαμπά, καλά. Ετοιμάζω κάτι να ετοιμάσω τη βαλίτσα μου, ωραία. Ναι, έρχομαι μπαμπά. Οπ. Εδώ ακόμη είναι χαλασμένη η μάντρα. Κάτσε να αφήσω τη βαλίτσα εδώ πέρα πίσω. Ωραία. Όπα, περίμενε μπαμπά. Κάτσε να ανεβώ, ωραία. Ωραία, πάμε μπαμπά. Ωραία μπαμπά, επιτέλους φτάσαμε. Όπα ρε μπαμπά, τι όδηγος. Φύσουμε. Μπαμπά, με κάνεις ρεζίλι. Πάμε μπαμπά. Ωραία. Έλα μπαμπά, τώρα εδώ τι κάνουμε, γιατί πρώτη φορά πάω. Κάτσε να βγάλουμε το εισιτήριο. Ωραία, το κάναμε. Ναι μπαμπά, πω βαριά είναι. Άρχισε να φύγει, ωραία, και περνάς από αυτό το Μιχάλο. Ωραία, πέρα. Πέρασα. Μπράβο. Πέρα από τη βαλίτσα μου. Και τώρα τι γίνεται μπαμπά. Τώρα πάμε για το αεροπλάνο. Εδώ δίνουμε το εισιτήριο. Ορίστε κυρία μου το εισιτήριο. Για μισό λεπτό. Το αρκούδι είναι. Πάμε μπαμπά. Όχι, ξέχασα το αρκούδι, κάνω γρήγορα. Α, δεν το είπα στον παπά. Εντάξει μωρέ, πόσο καλά θα πάει. Πάμε το αρκούδι. Αχ, το ξέχασα το αρκούδι. Αχ, το αρκούδι μου. Το αεροπλάνο στήχε 90%. Έφυγε για το Δουμπάι. Αυτά, γεια σας. Τι, όχι. Πρέπει μπαμπά. Όχι, όπα δεν προχωρώ, δεν έκανα κάτι παράγωνα. Ο γιος μου πού είναι? Πάμε. Αυτό το σπίτι έχουν πάει όλοι στο που πάω και μπορώ να το κλέψω. Πάμε. Και να έρθω αύριο το βράδυ να το κλέψω. Αύριο το βράδυ. Πώς γίνεται, ωραία, πρέπει να κάνω κάτι. Στις ταινίες είναι πιο εύκολο από ό,τι φαίνεται. Πρέπει να βάλω παγίδι σε όλο το σπίτι, να τον καταστρέψω, θα κλέψω όλο το σπίτι. Συγκεκριμένα το χρηματοκιβώτιο που ο μπαμπάς δουλεύει τόσο καιρό γι' αυτό για να μαζέψει λεφτά. Πρέπει να κάνω επειγόντως κάτι. Ωραία, κάτσε να μπω στο κινητό μου. Κάτσε που είναι, εδώ είναι η πωλήση, εδώ είναι η πυροσβεστική, εδώ είναι. Να δω. Παρακαλώ, αστυνομία. Ακούει κανείς? Νομίζω να ακούει. No head. Ωραία, να τους γράψω μήνυμα. Πρέπει να έρθουν επειγόντως. Αστυνομία, μ' ακούτε? Ναι, γεια σας, ναι. Αστυνομικό, τι φάτε? Θέλω βοήθεια. Ένας κλέπτης μπήκε στο σπίτι μου. Έχω μας επειγόντως. Ωραία, δεν έρθουν. Κύριε, ένας κλέπτης ήταν στο σπίτι μου. Πάμε. Γεια σας. Όπως σας είπα πριν, θέλω και βοήθεια. Ένας κλέπτης πήγε στο σπίτι μου. Πάμε. Μην μας κάνετε φάσα. Που παιχνίδια είναι αυτά, μωρέ.
τα λέιζερ. Πρέπει να φύγω με τέτοιες. Πρέπει να κάνω κάτι. Με κυνηγάει, με κάνατε η μαμά μου. Έλα. Παπά, έλα, δεν με πιάνεις. Τάκ. Ναι. Γιουπί. Γεια σου μικρέ, ο κλέφτης του σταθμικό τίμα. Και ο μπαμπάς σου περιέχει στο αεροδρόμιο. Γεια μπαμπά. Ναι, Ναι, καλά είμαι μπαμπά.